είμαστε καλά. Ωραία, να κάνουμε είσοδο. Εγώ από εκεί, εγώ κατάλαβες τι εννοώ. Μπαίνεις, μπαίνω. Εγώ πρώτα. Η θεία σου. Ταυτόχρονα με το 1, 2, 3. Κάνε λίγο πιο εκεί. 1, 2, 3. Καταρχήν τι γλίτσε να αυτή εδώ πάνω. Και βασικά το ήθιμο αυτό δεν ξέρω γιατί ακριβώς το έχουν κάνει. Λοιπόν, και πρέπει. Δεν μπορώ να με τις κάμερες, αγχώνομαι. Μην κοιτάς σε μένα, εσύ έχεις καλέσει εδώ πέρα το διαβόλο. Τι? Πριν πάρεις κουτάλια κάνει. Μου χάλασε και τα κουτάλια. Α, όχι κάτι άλλο είπες για τα κουτάλια. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Έσχος. Τι λέει ρε παιδιά, τι λέει. Θα σου βάλουμε στην Ελλάδα που κάνουμε κολοκύθες. Τι λες. Εγώ φοβάμαι. Halloween, the best time of year to kill your pumpkins. To kill? Oh my god, I'm excited. Αφού κάναμε το tracing. What the fuck? What the fuck? Τα μισά από αυτά που έχει πει δεν τα έχω καταλάβει. Τι να κάνω. Η δούλα. Λοιπόν, αφού ζωγραφίσουμε την κολοκύθα μας όπως θέλουμε να είναι, μπορείς να θέλετε κάτι στροφάκι ή τη φάζα του Κωνσταντίνου. Ποιος δεν θα ήθελε μια κολοκύθα με μένα? Ποιος? Ποιος! Καλά είμαι. Και την έχω κάνει feedback. Την κολοκύθα μου. Καλά. Τι κολοκύθα? Δεν είναι τρομακτικό αυτό που κάνεις. I'm penetrating a pumpkin. These δύο μέσα σε μια κολοκύθα. Θα κάνω ό,τι θέλεις. Came here to share my facts. Είναι η έκτη φορά που λέει κάτι στα αγγλικά που μόνο αυτήν καταλαβαίνει. Τέλεια. Όχι. Όταν ρίξω το πλάτ. Με βοήθησε λίγο η Ευτέρπη βέβαια. Ψεύτες παντού. Καταρχήν να μου... Μπορούμε, άμα θέλετε, Δεν θέλω. να πάρετε και χρώματα glitter. Εγώ έχω πάρει εδώ πέρα ούχου glitter. Σαν 2 χρονών κάνεις, πραγματικά. Μπορούμε να το διακοσμήσουμε. Αλλά... Δεν σε συμπέρανα. Δεν είναι καμένη κολοκύθα, είναι ψημένη κολοκύθα. Ωραία, τι θα πει? Τότ. Ό,τι κατάλαβες. Πού είναι ανάπτυξη. Τον βρω εγώ που τα έχω κάνει και όλα εδώ μέσα. Βασικά τι τον θέλουμε, έχω τόση κυριά. Τέλεια. Ποιος είναι πιο ηλίθιος? Και όσο η Ευτέρπη πίνει το νερό της, φαίνεται σε κάτι. Και όσο η Ευτέρπη πίνει το νερό της, φαίνεται σε κάτι. Κάντε απλά.